Και ποιο είναι το όνομά της σήμερα? Ποιο είναι το όνομά της? Ποια τσαντούλα όμορφη θα δούμε? Που μάλιστα αυτό το βίντεο το γυρνάμε εδώ στο στούντιο, το YouTube channel της Hadibrand, πριν ακόμα το έχετε δει εσείς σε social και να έχει ανέβει στο e-shop. Είναι το καπάκι μέλια σε αλλαγές. Το ανανεώσαμε, το κάναμε έτσι πιο τσαχπίνικο, το κάναμε λιγάκι πιο ωραίο. Και για όσους θυμάστε, μέλια είναι το πρώτο δεσποτάκι που έχω μαζέψει στη ζωή μου. Αυτή η όμορφη κανελή σκυλίτσα, ένα κοκονάκι, μούρλια. Από εκεί πήρε και το όνομά της. Είναι τόσο γλυκό αυτό το καπάκι, όπως είναι και το μελάκι μας. Η μέλια μας λοιπόν. Κοιτάξτε λιγάκι μια ομορφιά. Πάλι ένα ωραίο καλοκαιρινό τσαντάκι που μπορούμε να το κρατάμε στη θέση ενός ζιπεράκι που έχουμε μάθει, κάτι άλλο, χιαστή. Και κοιτάξτε τι σας επέλεξα. Το γλωσσάκι είναι στο πλεχτό δέρμα της Hadibrand, τα καινούρια χρώματα που έχουμε φτιάξει. Και εδώ λίγο. Τα χρώματα θα είναι τα περισσότερα nude και έτσι λίγο μια πιο σοβαρή κατάσταση. Θα διαλέξετε ένα ωραίο χρωματιστό φόρεμα, ένα με χρώματα, με ιστορίες και το τσαντάκι σας θα είναι πιο ήπιο. Έτσι το σκέφτηκα. Διαφορετικό από άλλα τσαντάκια που τα κάναμε έντονα. Εδώ θα είναι λίγο πιο nude τα χρώματα γιατί τη πάει τρελά. Δείτε λοιπόν μία ομορφιά, έναν έρωτα, ένα σεξι τσαντάκι για να το πιεις στο ποτήρι, να το κρατήσεις όλη μέρα, να κάνεις όλες τις δουλειές σου, να κρέμεται χιαστή από πάνω σου και να τραβάει όλα τα βλέμματα του κόσμου. Και κορίτσια και αγόρια, αν έχει σημασία αυτό. Λοιπόν, έχει την καμαρούλα εδώ που είναι από κάτω με μαγνητάκι, δείτε το πώς ανοίγει. Το μαγνητάκι θα το βάλετε εσείς, κλείνει ξανά. Έχει επάνω τις καμάρες αυτές που είναι καινούριο σχέδιο και για μας και κρεμά στο χεράκι ή αν θέλετε εσείς να βάλετε και λυσίδα. Σχεδιάσαμε λοιπόν το καπάκι λίο, γλωσσάκι πλεχτό, χεράκι πλεχτό και εμείς θα το δούμε μαζί βήμα-βήμα. Όπως και την πλέξη της που είναι φανταστική, απλή, όμορφη και του πάει τρελά. Πάμε όμως τώρα να δούμε τα υλικά της μέλιας μας. Την τσάντα μέλια θα τη φτιάξουμε με το νήμα το Eco Καρδούλα με ραϊγιόν. Αν θυμάστε, ένα βαμβακερό νήμα έτσι που σου αποπνέει λίγο άνοιξη και καλοκαίρι. Δείτε μερικά μόνο τα χρώματά του εδώ, όπως και να σας δείξω και κάτι άλλο. Υπάρχουν και σε πολυχρωμίες ντεγκραντέ. Δείτε λιγάκι μια ομορφιά. Φανταστείτε το σε μια τσάντα ωραία, αντί για μονόχρωμο να έχει διχρωμία. Ταιριάζει σε αυτό το καπάκι γιατί είναι νου τα χρώματα και μπορούμε πολύ εύκολα να το κάνουμε πολύχρωμο από κάτω. Αν εσείς θέλετε, έχουμε λοιπόν πολλές επιλογές. Πάμε στα υλικά της όμως. Λοιπόν, είναι το καπάκι το μέλια, το καινούριο ωραίο redesign που κάναμε έτσι και το αλλάξαμε. Είναι 23 εκατοστά το καπάκι. Το αγοράζετε μαζί με τις καμάρες επάνω που τις έχουμε τοποθετήσει εμείς και τη γεφυρούλα που έχει μαγνήτη από κάτω για να δείτε πώς είναι. Είναι το χεράκι, το 1,20 είναι για χιαστή πλεχτό. Θα χρειαστούμε 2 τσιλεδάκια το Eco Καρδούλα. Εδώ έχουμε διαλέξει, βλέπετε, ίδια χρώματα, είναι το χακί και εδώ είναι το λαδί, το βενέτα, πολύ ωραίο χρώμα. Θα χρειαστούμε λίγη φοδρίτσα. Το βελονάκι νούμερο 4,5 που θα πλέξω εγώ αυτό το νήμα. Εσείς μπορεί να χρειάζεται 4, μπορεί και 4,5. Κάποια κορίτσια είδα και 5. Δεν είναι απαραίτητο όμως. Εδώ θα χρησιμοποιήσω το σκληρητικό σάλπα και όχι τον πλαστικό καμβά. Βασικά θα χρησιμοποιήσω και τα δύο, και σάλπα και καμβά. Θα κάνουμε ένα κολπάκι σε αυτή την τσάντα. Έτσι γιατί έχω όρεξη σήμερα με το καινούριο μου ωραίο σχέδιο. Εννοείται τα ραπτικά, ψαλιδάκια, μάρκερ, κορίτσια, μεζουρίτσα, κλωστίτσα, νάιλον κτλ. Όλα αυτά τα ωραία. Λοιπόν, για πάμε λοιπόν να δούμε τα measure τώρα, τις διαστάσεις της τσαντούλας μας. Εμείς εδώ έχουμε πλέξει. Το σώμα είναι ενιαίο και είναι τελικό 23 εκατοστά επί 40 ύψος. Και έχουμε κάνει και 2 πλαϊνά που είναι 7 εκατοστά επί 17 ύψος. Αυτό λοιπόν θα πλέξουμε 3 κομμάτια, μονοκόμματο το σώμα, 2 πλαϊνά πλεχτά. Θα δούμε μια πολύ ωραία πλέξη εδώ, απλή και όμορφη για πάρα πολλές τσάντες. Δεν τρώει και το νηματάκι, ταιριάζει και στο νήμα αυτό που είναι λίγο βαμβακερό και ραϊγιόν μαζί, έτσι να είναι λίγο πιο φλάφι όπως λέω εγώ, χωρίς να είναι τρυπητή. Και θα δούμε και κάτι κολπάκια με τα σκληρητικά που δεν τα έχουμε ξαναδεί. Πάμε λοιπόν, έχουμε δουλειά εδώ να κάνουμε. Λοιπόν, θα πάρω το βελονάκι νούμερο 4,5 της Hadibrand να πλέξω και να ξεκινήσω τα πρώτα γαϊτανάκια για το σώμα. Θα σας ξεκινήσω λοιπόν το σώμα της τσάντας πρώτα. Λοιπόν, ας πάρω εδώ ένα κουβαράκι που έχω
Για να μην ξετυλίγουμε το νήμα και έχουμε πάλι 200 γραμμάρια έτσι, γιατί θέλει να κάνουμε οικονομία το άλλο μου κορίτσι που έχω εδώ. Λοιπόν, για πάμε λοιπόν να δούμε τι θα κάνουμε με το νήμα μας και με το βελονάκι νούμερο 4,5 της Hadbrand. Ξεκινάμε και βάζουμε 26 θυλάκια συν 2 για να φτιάξουμε το σώμα. 26 θυλάκια. 1, 2, 3, 4, 26 θυλάκια λοιπόν, συν 2 που θα χρειαστούμε για να βγει η πλέξη μας. 1, 2. Λοιπόν, να επισημάνω εδώ, αν το κάνετε με άλλο νήμα, ναι μεν εγώ εδώ έχω βάλει γαϊτανάκια 26, εσείς μπορείτε θα τα μετρήσετε με εκατοστά. Αν είναι μικρότερο νήμα, λεπτότερο νήμα, δηλαδή με μικρότερο βελονάκι από αυτό που εγώ πλέκω, θα υπολογίσετε ότι θέλετε 21-22 εκατοστά να είναι τεντωμένα τα πρώτα λυσιδάκια. Εγώ εδώ είναι γύρω στα 20 με 21 εκατοστά. Ο λόγος είναι ότι κάνοντας το περιμετρικό στο σώμα της τσάντας, με το νήμα Eco καρδούλα, θα μεγαλώσει 1 με 1,5 πόντο. Ενώ με ένα πιο λεπτό νήμα, αντιλαμβάνεστε ότι ένα πλεκτό που κάνουμε περιμετρικά το άρρηκτο, μεγαλώνει λιγότερο. Άρα, με άλλο νήμα εσείς υπολογίσετε 20 μέχρι 22 εκατοστά, εφόσον το καπάκι μας είναι 23. Αυτό θα θυμάστε για να το βγάζετε και μόνοι σας με οποιοδήποτε νήμα της Hadbrand. Πάμε λοιπόν να δούμε τώρα την πλέξη μας. 26 θυλάκια συν 2. Ελάτε να δείτε τι θα κάνουμε. Τα 2 γαϊτανάκια που βάλαμε τα αφήνουμε. Παίρνουμε νήμα. Πάμε στο τρίτο θυλάκι που έχουμε μπροστά μας, εδώ. Παίρνουμε νήμα. Έχουμε 3 θυλάκια. Παίρνω νήμα, κλείνω το πρώτο. Βλέπετε, παίρνω νήμα, κλείνω τα υπόλοιπα. Πάμε να το ξαναδώ. Παίρνω νήμα. Παίρνω νήμα, κλείνω το πρώτο. Παίρνω νήμα, κλείνω τα υπόλοιπα 3 που έχω στο βελονάκι μου. Παίρνω νήμα. Παίρνω νήμα, κλείνω το πρώτο. Παίρνω νήμα, κλείνω τα υπόλοιπα 3. Και το νήματάκι. Πάμε να το δούμε μερικές φορές. Παίρνω νήμα. Παίρνουμε το πρώτο, κλείνουμε τα άλλα 3. Ελάτε να τελειώσουμε και αυτή τη σειρά. Εδώ το τελευταίο μας. Παίρνω νήμα. Παίρνω νήμα, κλείνω το πρώτο θυλάκι. Παίρνω νήμα, κλείνω τα υπόλοιπα 3. Λοιπόν, ολοκληρώσαμε την πρώτη μας σειρά. Πάμε τώρα για τη δεύτερη. Σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα. Γυρνάμε το πλεκτό μας. Και επαναλαμβάνουμε το ίδιο πράγμα, μέχρι να ολοκληρώσουμε το πλεκτό μας. Μέχρι δηλαδή τα 40 εκατοστά. Παίρνω νήμα, πάω στο πρώτο εδώ θυλάκι, παίρνω νήμα, κλείνω το πρώτο, παίρνω νήμα, κλείνω τα υπόλοιπα 3. Παίρνω νήμα, έχω 3 στο θυλάκι, στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, κλείνω το πρώτο, δημιουργούνται 3 ξανά, παίρνω νήμα, κλείνω τα υπόλοιπα 3. Πάμε άλλη μία. Αυτή είναι η πλέξη, κορίτσι. Λοιπόν,
Μου συνεχίζετε έτσι μέχρι να φτάσετε γύρω στα 38-39 εκατοστά, που με το περιμετρικό θα φτάσουμε 40. Ελάτε λίγο με αυτό το ίδιο το νήμα τώρα, να σας δείξω πώς θα ξεκινήσετε τα δύο πλαϊνά. Θα κόψω το νήμα μου εδώ και θα σας το δείξω μετά έτοιμο, ωραίο, που το έχουμε κάνει έτσι, ωραίο, παιχνιδιάρικο, μέλια style. Λοιπόν, τα πλαϊνά είναι δύο. Θα ξεκινήσουμε και να βάλουμε 7 θυλάκια, 7 γαϊτανάκια συν 2. Ελάτε να το δούμε. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 και ακόμα 2. 1, 2. Τι θέλουμε για τα πρώτα θυλάκια? Εσείς θα θυμάστε ότι αν γίνει με άλλο νήμα θα φτάσετε γύρω στα 6 εκατοστά, να είναι τα πρώτα σας γαϊτανάκια τεντωμένα. Πάντα και βάζουμε και τα 2 μετά γαϊτανάκια ακόμα για να ξεκινήσουμε την ίδια πλέξη. Τι κάνουμε λοιπόν? Ξεκινάμε όπως και στο σώμα. Δηλαδή παίρνουμε νήμα, αφήνουμε τα 2 θυλάκια που βάλαμε επιπλέον, μπαίνουμε στο τρίτο θυλάκι, παίρνω νήμα, κλείνω το πρώτο, παίρνω νήμα, κλείνω τα υπόλοιπα 3. Αυτό θα συνεχίσετε μέχρι τα 17 εκατοστά ύψους. Βλέπετε, ό,τι κάναμε δηλαδή και στο σώμα. Προσέχτε μόνο τις διαστάσεις. Τι είπαμε λοιπόν? 6 εκατοστά εδώ με εκατοστά σας τα λέω αυτή τη φορά, και το σώμα να είναι 21 εκατοστά περίπου τα πρώτα γαϊτανάκια. Τα πλαϊνά λοιπόν μέχρι ύψος 17 και το σώμα μέχρι ύψος 40-39 εκατοστά. Για ελάτε όμως να το δείτε λίγο έτοιμο, να δείτε τι ομορφιά έχουμε κάνει εδώ και να σας δείξω και κάποια ωραία κολπάκια. Εδώ το σώμα έχουμε κάνει, να το, δείτε το μια ομορφιά, δείτε τι ωραίο που είναι. Έχουμε κάνει και το περιμετρικό άριχτο εδώ, το ξέρετε ήδη, αλλά θα σας το δείξω εγώ κιόλας. Εδώ είναι το ένα μας πλαϊνούλι και εδώ είναι το μισοτελειωμένο πλαϊνό. Αυτά είναι τα κομμάτια μας. Εδώ θα φτάσετε κι εσείς στο τέλος να έχετε 3 κομμάτια. Το σώμα λοιπόν, το ξαναλέω άλλη μια φορά και τα έχω πει πολλές φορές, αλλά θέλω να την κάνετε τέλεια αυτή την τσάντα. Είναι 23 εκατοστά τελικό, 40 το μήκος. Εδώ είμαστε 7 εκατοστά επί 17 και έτοιμη η τσάντα. Τι θέλουμε εδώ τώρα? Εδώ είναι το μισοτελειωμένο, που αυτό θα το κάνουμε επανάληψη στα 3 κομμάτια που έχουμε. Εδώ έχω φτάσει λοιπόν να ολοκληρώσω τις σειρές μου και θα σας δείξω τώρα πώς κάνουμε το περιμετρικό άριχτο, αν και το ξέρετε, το έχετε δει σε πολλά βίντεο. Τι κάνουμε λοιπόν? Εδώ που τελείωσε η τελευταία μας σειρά, πάμε και συνεχίζουμε γύρω-γύρω τα περιμετρικά άριχτα. Μπαίνουμε εκεί που πρέπει να μπούμε, ωραία και καλά. Κάποιες φορές πρέπει να μπείτε 2 φορές έχουμε πει, κάποιες φορές 1. Αυτό που θέλουμε βασικά είναι να στρώνουν ωραία. Να μην τραβάει το πλεχτό μας, να κάθεται στρωμένο ωραίο για να μπορεί να ενωθεί μετά με το ράψιμο με τα υπόλοιπα κομμάτια. Βλέπετε, έτσι θα μου συνεχίσετε και εδώ θα μπω 2 φορές. Και το συνεχίζουμε ωραία για να φτάσουμε να κάνουμε αυτό το ίδιο αποτέλεσμα. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε τα υπόλοιπα κομμάτια που είναι πριν το ένωμα. Θέλω να δούμε κάτι με τα σκληρητικά και με τις σφόδρες. Λοιπόν, στην τσάντα μέλια αποφάσισα να κάνουμε κάτι άλλο παιχνιδιάρικο με τα σκληρητικά. Λοιπόν, στο σώμα θα βάλουμε την αυτοκόλλητη σάλπα. Από το βίντεο με τις σφόδρες θα το δείτε αναλυτικά. Εγώ δεν θα σας γράψω τώρα εδώ. Αυτό λοιπόν είναι μέσα η αυτοκόλλητη σάλπα. Βγάζω το αυτοκόλλητο, είναι μέσα το υλικό. Βλέπετε, έχω γυρίσει τη φοδρίτσα, το γυρνάω και το ράβω με τη βελόνα ραπτική, γύρω-γύρω περιμετρικά. Θέλω να ανατρέξετε εδώ στο βίντεο για τις σφόδρες και τα σκληρητικά. Θα το δείτε πολύ αναλυτικά. Εγώ θα το αφήσω στην άκρη τώρα αυτό κολλάει κανονικά και αρχίζω και ράβω γύρω-γύρω. Θέλω όμως εδώ να σας δείξω και ένα άλλο κολπάκι. Στα πλαϊνά αποφάσισα να βάλουμε καμβά και όχι σάλπα. Θα παίξουμε με 2 πράγματα. Και προσέχετε τι θα κάνουμε εδώ. Γιατί με αρέσει στη μέλια να κάνει αυτό εδώ το ωραίο. Βλέπετε που μαζεύει εδώ στο πλάι. Την ήθελα στα κάτι, αλλά γενικά οι καλοκαιρινές τσάντες δεν τις θέλω και πάρα πολύ. Θέλω να είναι, αλλά και δεν θέλω να είναι. Θέλω να έχουν κάτι, ρε παιδί μου, διαφορετικό.
Άρα τι σκεφτήκαμε? Όπως έχετε βάλει τον καμβά, που θα το δείτε πώς μπαίνει στο βίντεο με τις φόδρες, έχουμε το link από κάτω και δείτε το βίντεο για τις φόδρες και τα σκληρητικά και θα καταλάβετε, θα το κάνετε τέλειο κι εσείς, όπως βλέπετε αυτό εδώ το ωραίο κομμάτι το πλαϊνό. Λοιπόν, εγώ έχω βάλει εδώ ένα ωραίο μάρκερ για να σας δείξω ακριβώς πού θα πάω να κόψω τον καμβά. Δεν έχει κάτι να μετρήσετε, δείτε. Αφήνω το πρώτο και αρχίζω και βγάζω αυτό. Εδώ. 3 θύρες θέλετε, 4 θύρες θέλετε. Αυτά θα κόψετε. Εδώ θα πάω να το κόψω. Για να δούμε τι έκοψα. Εδώ. Το κάνετε στην αρχή μικρό και αν δείτε ότι θέλετε κι άλλο ακόμα να κάνει αυτό στην άκρη, βγάζετε κι άλλα κουτάκια. Καταλάβατε τι λέω? Λοιπόν, ας βγάλω άλλο ένα, έτσι, γιατί μ' αρέσει. Αυτό. Είναι ένα μικρό κολπάκι λοιπόν. Εδώ δεν παίζουν τόσο ρόλο τα μυτάκια για να μπορεί το πλαϊνό να κάνει αυτό εδώ που θέλουμε πιο μαλακό. Όπως είναι εδώ και η μέλια. Στο πλάι, εδώ που μαζεύει. Κάτω είναι σκληρή και κάθεται μπομπαρισμένη ωραία. Είναι ένα μικρό τρικάκι λοιπόν που μου αρέσει πολύ. Σε αυτό το σημείο λοιπόν θα βάλετε εσείς τη φόδρα. Πάλι θα πάτε σε αυτό το ωραίο βιντεάκι και θα δείτε πώς μπαίνουν οι φόδρες. Βάζετε φόδρα στο ένα κομμάτι, φόδρα στο άλλο κομμάτι. Εδώ μπαίνει η σάλπα μαζί με τη φόδρα όπως σας έδειξα. Το ράβουμε και είμαστε έτοιμοι να κάνουμε το ένωμα της τσάντας. Μην ξεχνάτε, όπως πάντα και σε όλα, στο κομμάτι εδώ του σώματος δεν ράβουμε εδώ τη φόδρα στο πάνω σημείο για να μπει το κούμπομα και δεν ράβουμε τη φόδρα στο κάτω σημείο για να ραφτεί το καπάκι. Θα σας το δείξω και στην έτοιμη τσάντα μετά. Λοιπόν, για να δούμε λοιπόν. Το ένωμα είναι το κλασικό ένωμα που κάνουμε σε όλα τα πλαϊνά μας. Θα χρειαστούμε τη βελόνα μπετονιά μας. Θα χρειαστούμε το ωραίο το νήμα που πλέκαμε πριν, γιατί με αυτό πρέπει να το κάνουμε το ένωμα. Έχω κάνει εδώ ένα πάγκο. Και εσείς το κάνετε? Φαντάζομαι ναι. Λοιπόν, θα χρησιμοποιήσω λοιπόν τη βελόνα μπετονιά, θα βάλω. Θα μετρήσω, κοιτάξτε να δείτε τι μπορεί να κάνετε. Ένα κολπάκι είναι με τη μεζούρα και το άλλο να το βάλετε στη μέση. Εδώ, βλέπετε? Θα μου βάλετε ένα μάρκερ. Μη σας ξεγελάει καμιά φορά που είστε και έμπειρες. Πρέπει καλό να το βάζετε το μάρκερ, γιατί καμιά φορά το μάτι δεν μετράει σωστά. Πρέπει να έχει ένα σημαδάκι. Εδώ είναι πιο εύκολο, αντιλαμβάνεστε, γιατί έχω 1, 2, 3. 1, 2, 3. Στο τέταρτο λοιπόν κάνω το ένωμά μου. Από εδώ. Συγγνώμη, έτσι θα το βάλω. Γιατί η άλλη είναι η ανάποδη, που υποτίθεται έχουμε βάλει ήδη τη φόδρα, μην το ξεχνάτε αυτό. Λοιπόν, εδώ θα πάρω το ένα θυλάκι, γιατί το νήμα μου είναι έτσι αρκετά χοντρούλι, ας το πω, όχι αρκετά, είναι πιο χοντρό από κάποια άλλα λεπτά, δεν χρειάζεται να το πιάσω όλο το θυλάκι. Θα αφήσω νηματάκι πάλι για τη μία πλευρά, εδώ για αυτήν, και θα πάω εγώ να κάνω το ένωμα από την άλλη, εδώ. Ωραία, ωραία και νοικοκυρεμένα. Όπως σας έχω πει πολλές φορές, αν φτιάξετε σωστά τα κομμάτια, έχετε κάνει σωστά τα θυλάκια τα περιμετρικά, το ένωμα βγαίνει μόνο του. Δεν χρειάζονται μετρήματα, δεν φοβάσαι ότι κάτι πήγε στραβά. Κάντε το και θα με θυμηθείτε. Λίγο παραπάνω χρόνο να τα ετοιμάσετε τα κομμάτια σωστά και νοικοκυρεμένα και θα δείτε πόσο εύκολο είναι μετά. Εδώ. Πάμε και εδώ. Να ενώσουμε. Αν θέλετε να σας βάλω άλλο ένα μάρκερ για να θυμάστε, αυτό βοηθάει τις αρχάριες από ό,τι έχω δει στα μαθήματά μου στο φυσικό κατάστημα. Εδώ λοιπόν το πιάνετε. Αυτό εδώ δεν έχει καμία σημασία, ήταν για τον καμβά να σας το βγάλω. Βλέπετε? Και σε πηγαίνει μόνο του. Τα πιάνεις αυτά τα δύο εδώ τα κομμάτια και αρχίζεις και ράβεις από θυλάκι σε θυλάκι. Σας έχω δείξει πολλά ενώματα, πολλούς τρόπους πώς ενώνουμε και πώς βάζουμε τη βελόνα. Εσείς επιλέξτε αυτό που σας αρέσει εσάς. Κάποια στιγμή θα πρέπει να κάνουμε και με το βελονάκι ένωμα που αρέσει σε πολλούς. Πραγματικά θα κάνω ένα ένωμα με βελονάκι στην επόμενη τσάντα. Γιατί μπορούμε να ενώσουμε τα πλεχτά κομμάτια της τσάντας, τα μέρη τα πλεχτά και με βελονάκι. Το ίδιο που πλέκαμε ή με λίγο ένα μισό νούμερο μικρότερο. Λοιπόν, προχωράμε έτσι ωραία ωραία. Βλέπετε?
Αυτό λοιπόν θα γυρίσει, θα ενωθεί και κάτω, θα έχει μπει πριν η σάλπα όπως είπαμε και οι καμβάδες στα πλαϊνά και γίνεται ακριβώς αυτό που θέλουμε. Αυτό ακριβώς που θέλουμε είναι εδώ. Μην ξεχνάτε πάντα, μη μου ενώσετε τη φόδρα. Ελάτε να σας το δείξω λίγο στο έτοιμο για να καταλάβετε τι λέω. Θα τη δούμε από πάνω το τσαντούλα. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο, αν δείτε εδώ, δεν θα μου ράψετε τη φόδρα σε αυτό το σημείο που θα πρέπει να βάλετε το μαγνητάκι που έχει ποδαράκια και ασφάλεια και σε αυτό εδώ το σημείο για να μπορεί να ραφτεί το καπάκι με το ίδιο νήμα που πλέκαμε. Όπως ράψαμε τα πλαϊνά, έτσι ράβουμε και εδώ με τη βελόνα μπετονιά. Το μαγνητάκι, για να σας το δείξω, είχα ένα ωραίο... Να, το σετ έρχεται μαζί με αυτό το κομμάτι εδώ. Εδώ είναι κουρουμποτός μαγνήτης που υπάρχει επάνω. Για να βάλουμε λοιπόν το μαγνητάκι έχουμε δύο τρόπους. Μην ξεχνάμε, έχουμε αφήσει άραφτη στο πάνω μέρος τη φόδρα μας. Ο ένας τρόπος είναι λοιπόν να βάλουμε τα ποδαράκια στο πλεχτό στο σημείο που πρέπει και να κλείσουμε τα ποδαράκια μόνο στο πλεχτό με την ασφάλειά του. Ένας δεύτερος τρόπος είναι να μπούμε μέσα από το πλεχτό, να τρυπήσουμε τη σάλπα και να κλείσουμε εκεί τα ποδαράκια χωρίς να τρυπήσουμε τη φόδρα μας. Όποιος και από τους δύο τρόπους και να διαλέξετε, το αποτέλεσμα θα είναι σίγουρο. Εδώ ράβουμε με το ίδιο το νήμα που πλέκαμε και με τη βελόνα μπετονιά που χρησιμοποιούμε συνήθως. Και το καπάκι και το τσαντάκι είναι έτοιμο. Δεν ήταν δύσκολο. Δείτε το λιγάκι. Αυτό πρέπει να το φτιάξεις ένα απογευματάκι, εκεί που πίνεις τον καφέ σου με τη φιλενάδα σου και να βγεις την επόμενη μέρα μια βόλτα. Μια βόλτα μαζί του, φανταστική. Εγώ δεν ξέρω ποιο χρώμα θα κάνω. Νομίζω το λαδί που ετοίμασα, μάλλον θα το κάνω για μένα γιατί δεν έχω καμία λαδί. Ειδικά αυτό το ωραίο το βενέτα που έχουμε εδώ. Γιατί είναι φανταστικό. Κορίτσια μου, ήτανε η τσάντα μέλια, αυτή η ομορφιά, έτσι λίγο ανανεωμένη ας την πούμε, λίγο πιο αεράτη, λίγο πιο μοδάτη ακόμα από ό,τι ήτανε. Εγώ είμαι η Κατερίνα, είναι το κανάλι της Handybrand. Γράψτε μου από κάτω και σχόλια, πείτε μου τι θέλετε να δείτε στο επόμενο βιντεάκι. Ας μην είναι και τσάντα, ό,τι αρέσει σε εσάς εγώ θα το κάνω. Και τώρα αυτή τη στιγμή θα πάτε και θα κάνετε εγγραφή στο κανάλι, θα πατήσετε και το κουδουνάκι εκεί πάνω να σας έρχονται ενημερώσεις. Και μην ξεχνάτε, όλα τα kit, τα υλικά, τα νήματα, τα ραπτική που βλέπετε εδώ, τα ψαλίδια, τις φόδρες, τα σκληρυντικά, το kit της μέλιας θα το βρείτε στα link από κάτω στα σχόλια που έχουμε γράψει για εσάς και φυσικά στο e-shop της Handybrand. Σας φιλώ γλυκά και περιμένω με χαρά να δω τις δικές σας μέλια bag. Φιλάκια πολλά. Γεια σας.